Σε αυτό το βίντεο θα καταλάβεις γιατί υπάρχουν ομοφυλόφιλα άτομα. Αυτά συμβαίνουν όταν πας να εξηγήσεις όρους βιολογίας ενώ δεν έχεις καμία σχέση με το είδος. Γεια σας, Σαμάλμπατρος εδώ. Θα σας πω τη γνώμη μου επί του θέματος, την οποία δεν θα πάρετε και τόσο στα σοβαρά, επειδή ούτε straight είμαι, ούτε το παίζω σοβαροφανής, ούτε κουνάω τα χέρια μου έτσι, ούτε λέω φωναχτά όλη την ώρα ότι είμαι λέκτορος βιολογικής ψυχολογίας σε πολύ καλύτερο πανεπιστήμιο από αυτό του Greekonomics. Ούψ, το είπα. Η βασική ερώτηση του Greekonomics είναι: αφού οι γκέι δεν αναπαράγονται, σε τι μας χρησιμεύουν στο ανθρώπινο είδος? Και απαντάει ότι κάνουνε πολύ καλές νταντάδες που δίνουν εξελικτικό πλεονέκτημα στους απογόνους. Αρχικά, δεν είναι αλήθεια ότι οι γκέι δεν αναπαράγονται. Ρώτα όλους τους straight παντρεμένους με παιδί που είναι στο Grindr της Θεσσαλονίκης. 2. Από πότε είναι κριτήριο της αξίας σου σαν άνθρωπος το αν μπορείς να αναπαραχθείς ή όχι? Αν ήταν έτσι, να ρίξουμε στον Κιάδο όλους τους ανθρώπους που δεν έχουν τη δυνατότητα να αναπαραχθούν, τους ανθρώπους που δεν θέλουν να αναπαραχθούν, και τρίτον, τους ηλικιωμένους που δεν έχουν τη δυνατότητα να αναπαραχθούν. Τρίτον, δεν θα μπω στη διαδικασία να πω τη δική μου οπτική γιατί υπάρχει ομοφυλοφιλία κτλ. Εκτός και αν το βίντεο πάρει πάνω από 3.000 likes. Επειδή ο Greekonomics ξεκίνησε αυτή τη συζήτηση, τον προκαλώ να κάνει και ένα αντίστοιχο βίντεο για τα άτομα με αναπηρίες. Γιατί υπάρχουν άτομα με αναπηρίες και να χρησιμοποιήσει πάλι την εξελικτική θεωρία. Αυτά.